Δεν μου αρέσει να εκρίνω ή να κατακρίνω κανένα. Δεν ήρθαμε στον κόσμο για να διαδιαφανίσουμε τις ηθικές μας προκαταλήψεις. Η ηθική είναι της γεροντοκόρης και ο Ντόριαν δεν είναι φτιαγμένος για να τον απασχολούν τα ηθικά ταμπού της κοινωνίας μας. Αφού όμως το βάτε, ας την παντρευτεί. Θα το πληρώσει βέβαια ακριβά, αλλά καλά να πάτε. Δεν πιστεύεις ούτε λέξη από όλα αυτά, Χάρη. Το ξέρεις και ο ίδιος πως αν ο Ντόριαν χαλάσει τη ζωή του εξαιτίας αυτής της κοπέλας, δεν θα λυπηθεί κανένας παραπάνω από σένα. Είσαι πολύ πιο καλός, πολύ πιο αισθηματικός από ό,τι ισχυρίζεσαι. Αν και δεν νομίζω τελικά πως ο Ντόριαν θα την παντρευτεί. Ο Ντόριαν είναι πολύ λογικός για να κάνει μια τέτοια ανοησία. Σε ευχαριστώ, Φράνσις. Ο Ντόριαν είναι πολύ σοφός για να μην κάνει πότε-πότε και καμιά ανοησία. Μαχάρι ο γάμος δεν είναι κάτι που μπορεί να το κάνει κανείς πότε-πότε. Σε ευχαριστώ, Φράνσις. Μπάζελ δεν παντρεύτηκε, απλώς αραγωνιάστηκε. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Η μεγάλη διαφορά, Χάρη, είναι αυτή που υπάρχει μεταξύ τους. Ας μην κοροϊδευόμαστε. Ο Ντόριαν δεν είναι μόνο πολύ πλούσιος. Έχει γνωρίσει όλα τα πλεονεκτήματα του πλούτου, της κοινωνικής του θέσης. Η κοπέλα θα είναι δυστυχισμένη έξω από τα νερά της. Και ο Ντόριαν θα ντρέπεται για αυτήν και θα γίνει κακός. Εγώ τα ξέρω, όπως τα ξέρεις κι εσύ. Τόλμησε όμως να το πεις. Είναι η καλύτερη μέθοδος για να επισπέψεις αυτό το κάμπο. Μου, Θεέ μου, ο Ντόριαν δεμένος με ένα ταπεινό πλάσμα που θα τον κατέβαζε στο δικό της επίπεδο. Το ταπεινό αυτό πλάσμα, όπως λες, έχει ένα θησαυρό που την κάνει μοναδική. Είναι φαίνεται καλονή. Και ο Ντόριαν με την ωραιοπάθεια που του έχει ξυπνήσει μέσα του. Εγώ? Ναι, εσύ. Λατρεύει το ωραίο παραπάνω από το καλό, το πρέπον ή το φρόνημο. Και πρόσεξε, δεν κάνει λάθη σε θέματα αισθητική. Όταν μιλά περί κανονής, πρέπει να το πιστεύουμε. Όταν βέβαια μιλά για ταλέντο και μεγαλοφυγή, το πράγμα αλλάζει. Χάρη, αγαπημένο μου Μπάζιλ, δέχομαι συγχαρητήρια. Ποτέ δεν ήμουν τόσο ευτυχισμένος. Φυσικά όλα έγιναν τόσο γρήγορα. Μα όλα τα ωραία πράγματα έτσι είναι. Αναπάντεχα. Βρήκα αυτό που έψαχνα σε όλη μου τη ζωή, Μπάζιλ. Ελπίζω να είσαι πάντα ευτυχισμένος όπως αυτή τη στιγμή. Αν και δεν νομίζω ότι μπορώ να σε συγχωρήσω εντελώς που δεν ήρθες να μου πεις για τον αραβόνα σου, ενώ στο Χάρη τα είπε. Έλα, κάθισε και πες μου τα όλα. Πάει ο Ντόριαν που ήξερα. Αλλά μην πάψεις να με αγαπάς. Πρέπει πάντα να είσαι φίλος μου. Και σταμάτα να ζηλεύεις το Χάρη. Από την πρώτη μέρα που μας γνώρισες. Η ανησυχία σου σε έσπροχνε υποψίες αβάσιμες. Το Χάρη τον αγαπώ, αλλά μπορώ να ζήσω χωρίς αυτό. Εξάλλου, ό,τι είχα να πάρω από αυτό το πήρα, ενώ εσύ έχεις μια άλλη δύναμη μέσα σου. Πάντα θα το δεις, Μπάζιλ, θα γυρίζω σε σένα. Μα κι εσύ πρέπει να με δεχτείς για αυτό που είμαι και για αυτό που θα γίνω. Μου έχεις δώσει πάρα πολλά για να σε καταλήψω, οπότε πάει καλά. Δεν θα σου ξαναμιλήσω για τη Σίδη. Πάει να μην ανακατέψω το όνομά σου. Η ανάκριση θα γίνει σήμερα το απόγευμα και ως το βράδυ θα ξέρουμε. Σε ευχαριστώ, Μπάζιλ. Θα ήθελα να μου σχεδιάσεις ένα κεφάλι της Σίπιλ. Δεν φτάνει η αναμνήση της. Είτε δεν καταφέρνω να τη φέρω στην ίδια. Και εσύ όμως θα αφήσεις να μου κοζάρεις ξανά. Είτε πια μπάζει. Τι θες να πεις πως δεν σου άρεσε το πορτρέτο σου, γι' αυτό λοιπόν το σκέπασε. Το σκέπασε γιατί έπεφτε πολύ φως απάνω του. Ίσα ίσα είναι θαυμάσια φωτισμένο σε αυτό το σημείο του δωματίου. Για δες. Όχι μπάζει. Δεν πρέπει να το δεις. Γιατί. Γιατί δεν θέλω! Τι πείσματα είναι αυτά, αφού έτσι κι αλλιώς θα το εκθέσω στο Παρίσι. Άκουσέ με, Μπάζ, άκουσέ με. Άκουσέ με, άκουσέ με. Φαίνεται πως έχουμε και οι δυο μας από ένα μυστικό. Εγώ δεν θέλω να δεις το πορτρέτο. Εσύ δεν ήθελες να το δείξεις. Μα τώρα ξαφνικά θες να το εκθέσεις. Γιατί όλα αυτά, Μπάζ, πες μου το μυστικό σου να σου πω και εγώ το δικό μου. Τώρα, αν σου το πω θα με κοροϊδέψεις. Κάνεις λάθος. Όχι μόνο δεν θα σε κοροϊδέψω, αλλά ίσως αν μου μιλήσεις με απόλυτη ειλικρίνεια, τύπη τη στιγμή σου λέω. Με συγχωρείς. Ξαναγυρίσουμε στις παλιές, καλές μέρες. Έλα, Μπάζι, πες μου τα όλα, σε παρακαλώ. Ίσως δεν θα έπρεπε τώρα. Ας μιλήσουμε επιτέλους ειλικρινά, εδώ που φτάσανε τα πράγματα. Δεν μπορώ να μείνω φίλος σου, αδέρμα, απαντήσεις. Έχεις όλα τα δικαιώματα πάνω μου τώρα. Ακόμα και να με εκβιάζεις τόσο εύκολα. Καλά λοιπόν θα μιλήσω. Θα μιλήσω, αλλά αν θες τώρα για να με διευκολύνεις λίγο κι εσύ. Απάντησε μου. Πρόσεξες κάτι ποτέ σου σε αυτό το πορτρέτο. Κάτι που δεν φάνηκε ίσως από την αρχή, αλλά το κατάλαβες μια μέρα έτσι ξαφνικά. Δεν πάζει. Ωστε, ακού λοιπόν πώς έγινε τώρα. Μόλις σε είδα, ήταν σαν να με χτύπησε κεραυνός. Τα μάτια σου με καθήλωσαν, η προσωπικότητά σου με κυρίεψε ολόκληρο. Έγινες για μένα η ενσάρκωση του ονείρου που έχει κάθε άνθρωπος, κάθε καλλιτέχνης ιδίως. Απαραίτητο στη ζωή μου, στη δουλειά μου, σε σημείο να μην μπορώ να ανεχτώ ούτε την κουβέντα σου με ένα ξένο, γιατί έχανα τη γη κάτω από τα πόδια μου, έχανα τη πίστη μου, τη σιγουριά μου. Με είχε κατακτήσει ένας άγγελος. Όταν έλειπες σε ζωγράφιζα το όνειρο. Σε ξανάβρισκα στην τέχνη μου, όταν έφευγες από τη ζωή μου, σε ζωγράφιζα. Σαν τον Άκη σου. Σκύβει στο ποτάμι να κάνει έρωτα με τον εαυτό του. Μια μέρα όμως ένιωσα πως όλα αυτά ήταν υποκατάστατα, ήταν μάσκες, ήταν φόβοι.
Ο έρωτας του Νάρκη σου ήταν ο δικός μου έρωτας. Και τότε αποφάσισα να σε ζωγραφίσω όπως έβλεπα εγώ, χωρίς τα μασκαρέματα του παρελθόντος. Ήταν μια εξομολόγηση, μια αποκάλυψη του πορτρέτου σου, Ντόρια. Φώναζα, δεν ζωγράφιζα. Κι ας μ' ακούγε όλος ο κόσμος. Όλος ο έρωτας της ψυχής μου είχε καθρεφτιστεί στο πορτρέτο. Αυτό το κατάλαβες εσύ. Μα γιατί δεν ήθελα να το εκθέσω στην αρχή. Άλλο να δίνεσαι στην τέχνη σου κι άλλο τη γύμνια σου να την εκθέτεις. Το κοινό δεν φταίει. Μόλις όμως τέλειωσε το πορτρέτο, απαλλάχθηκα από τα μάγια του. Είδα πολύ πιο ψύχρεμα την καλλιτεχνική του αξία. Εγώ ειδονιζόμουν την ώρα που το ζωγράφιζα, Ντόρια. Όμως το ίδιο δεν ήταν παρά ένας ωραίος πίνακας. Αχ, Ντόρια, η τέχνη ζει τη δική της ζωή, ανεξάρτητα από το πάθη μας. Το έργο μας είναι ανεξάρτητο από εμάς και σε αυτό οι άλλοι θα δουν πια τα δικά του πάθη. Γι' αυτό δέχτηκα την προσφορά του, Παρίσι. Μη θυμώνεις για αυτά που σου είπα. Οι εξομολογήσεις είναι πάντοτε ενοχλητικές, το ξέρω.